Αυτές τις εικόνες μπορούμε να βλέπουμε κάθε μέρα. Ελπίδας, ανάτασης, ανάστασης για τους ανθρώπους που ήταν στις ΜΕΘ με τις πιθανότητες σε βάρος τους και βγήκαν καταχειροκροτούμενοι. Πέρα από το ότι συγκλονίζει η σκέψη που μπορεί να κάνει ο καθένας από εμάς, φίλοι τηλεθεατές, για το πώς αισθάνεται ο ασθενής εκείνη τη στιγμή, όποια ηλικία και να έχει. Δείτε την αγωνία και τον ενθουσιασμό και το χειροκρότημα των ιατρών, νοσηλευτών και των νοσηλευτικού προσωπικού των νοσοκομείων μας που έχουν αυτόν τον ενθουσιασμό. Οι εικόνες από την Αττική αλλά και από την Κρήτη. Ο Γιώργος, δεν έχουν σημασία τα ονόματα. Δεν οι έχει... άνθρωποι οι οποίοι ήταν, ξέρεις, ήταν αριθμοί με κακές πιθανότητες το απόγευμα στην ενημέρωση κατά τον τρόπο που το αντιλαμβάνονται πολλοί και κατόρθωσαν να βγουν νικητές. Αυτό επιδιώκουμε, αυτό διεκδικούμε σε εισαγωγικά οι χώρες, οι τηλεθεατές, κάθε μέρα λέγοντας ψυχραιμία, υπομονή, μένουμε ακολουθώντας τα μέτρα, ακολουθούμε οδηγίες επιστημονικές. Μην παίρνουμε εγωιστικά τα πράγματα. Ευτυχία, Πενταράκη, να συνδεθούμε για να μας δώσει. Μεγάλη Τρίτη, 14 Απριλίου. Σε λίγο και το ερώτημα της δημοσκόπησης. Καλό μεσημέρι, Ευτυχία, με τις εικόνες από τα Χανιά. Εσύ ξέρεις την ιστορία, το ρεπορτάζ και πραγματικά έχει μεγάλη ένταση και πολλή αγωνία μέχρι αυτό το χειροκρότημα. Πολύ μεγάλη ένταση. Φτάσαμε πολλές φορές να μας πούν ότι δεν πάει καθόλου καλά η κατάσταση της υγείας της 63χρονη Σίλβια. Αυτό είναι το όνομά της. Επιβάλλεται από κουρασγερόπλιο, το οποίο αγκυροπόλησε για να αφήσει την ασθενή, η οποία πρέπει να σας πω στις 22 Μαρτίου που βγήκε και την παρέλαβε Λάντζα. Από τα νότια της Κρήτης, από τη Μεσαρά, ανοιχτά της Μεσαράς, πρέπει να σας πω ότι το λιμαράκι του Κόκκινου Πύργου, ότι είχε πολυοργανική ανεπάρκεια, ήταν στο όριο του υψεμικού σοκ, ήταν και σε κόμμα. Μία ασθενή στην οποία ο γιατρός του Κουρασγερόπουλου ισχυρίστηκε ότι έχει οξία βροχίτιδα, ωστόσο τηρήθηκε το πρωτόκολλο ως προβλέπεται. Μεταφέρθηκε στο Βενιζέλιο νοσοκομείο, από όπου και οι εικόνες που βλέπουμε έξω από τη μονάδα εντατικής θεραπείας μόλις βγαίνει. Νοσηλεύτηκε επί 23 ημέρες στη ΜΕΘ με αναπνευστήρα, με στιγμές που οι γιατροί πραγματικά δεν πίστευαν ότι θα τα καταφέρει. Η ζωή της κρεμόταν κυριολεκτικά από μια κλωστή και με υποκείμενα νοσήματα η ίδια ως ασθενής. Παρ' όλα αυτά, κόντρα στο πείσμα όλων, η 63χρονη Σίλβια τα κατάφερε. Αυτή τη στιγμή έχει επικοινωνήσει με τους δικούς της ανθρώπους μέσω τηλεφώνου που της έδωσαν, φυσικά πάντα σε συνεργασία με την πρεσβεία της Αργεντινής στην Αθήνα, και απλά βρίσκεται στην πνευμονολογική κλινική, γιατί δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, γίνεται η διαδικασία για να βρεθεί ένας χώρος να μεταφερθεί. Έχουν γίνει δύο τεστ, είναι αρνητική πλέον στον κορονοϊό και στα δύο τεστ, και μπορεί να φύγει να πάει όπου θέλει. Για λόγους μόνο μέχρι να βρεθεί ένα ασφαλές κατάλημα να πάει, καθώς είναι σε μια ξένη χώρα, μια γυναίκα βρέθηκε μόνη της εδώ. Μόνο και μόνο γι' αυτό μένει στην πνευμονολογική κλινική. Επιδημιολογικά είναι πολύ σημαντικό. Οι άνθρωποι που ανακάμπτουν θα βοηθήσουν στην έρευνα για το ποια είναι τα αντισώματα, ποιο είναι το εμβόλιο, ποια είναι η θεραπεία. Κάθε άνθρωπος ο οποίος τα καταφέρνει και βγαίνει. Και με τη λογική του πλάσματος υιοθέτων, αν βοηθούν πολύ στους επιστήμονες. Έτσι. Βέβαια δεν είναι πια σε μια ξένη χώρα, αγαπητή Ευτυχία, είναι πλέον Ελληνίδα. Κριτικιά. Κριτικιά. Και δεν είναι και η ασθενής. Δεν είναι μία ασθενής με μία ηλικία. Δεν είναι η 63χρονη απλώς που λέγαμε μέχρι πρόσφατα από την Αργεντινή. Είναι η Σίλβια που έχει γίνει. Είναι αυτό το μικρό θαύμα που έχει δώσει κουράγιο και δύναμη στους γιατρούς της ΜΕΘ, τους νοσηλευτές και όλους τους γιατρούς του Βενιζέλιου νοσοκομείου, το οποίο πρέπει να σας πω δεν είναι νοσοκομείο αναφοράς. Και με αυτές τις 23 μέρες, με τόσο επιδεινωμένη κατάσταση υγείας, δεν κόλλησε και καμία λίμωξη. Άρα έγινε άριστη δουλειά από το ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό και το προσωπικό του νοσοκομείου.